Χαίρετε και πάλι τα αλάνια μου, καλώς ήρθατε σε ένα νέο vlog στο τερατώδες καναλάκι μου. Λοιπόν φιλαράκια μου, βρήκα λίγο χρόνο να κλέψω και λέω ας πάω στο χτήμα να κάνω καμιά δουλίτσα, να τραβήξω και μερικά πλάνα για τα αλάνια μου. Εννοείται παρεούλα μας έχουμε και το τραχτεράκι, εννοείται και καφεδάκι. Λοιπόν, δεν θέλω να χάνω πολύ χρόνο στην εισαγωγή, έχουμε πάρα πολλές δουλίτσες που πρέπει να κάνουμε. Θα προσπαθήσω να κάνω κοτέτσι. Οπότε θα αρχίσουμε σιγά σιγά και με αυτό. Εννοείται ότι έχουμε και πάρα πολλές άλλες δουλειές που πρέπει να κάνουμε μέχρι να φτάσουμε το χτήμα σε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα. Οπότε φτιάξτε καφεδάκι, καθίστε αναπαυτικά και φύγαμε! Λοιπόν αλάνια μου, η βάση που θέλω να κάνω για το κοτέτσι μου, δηλαδή το τσιμέντο το οποίο θα κάνουμε κάτω, θέλω να είναι 6 μέτρα επί 3 μέτρα. Για να το καταφέρω αυτό, αλάνια μου, πήγα τις προηγούμενες μέρες μέσα σε όλα αυτά τα παγιόξυλα που βλέπετε εδώ πέρα. Έχω ξεχωρίσει όποια βρήκα ίσια και τα βάλα σε αυτόν εκεί το σημείο, για να μπορέσω να βρω αυτά που είναι πάνω από 3 μέτρα, έτσι ώστε να μπορέσω να κάνω τη βάση μου, η οποία βάση, παιδιά, του κοτετσιού θα γίνει σε αυτόν εκεί πέρα ακριβώς το σημείο που βλέπετε. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά με το μέτρο το οποίο είναι 8 μέτρα, να βρούμε ποια είναι πάνω από 3 μέτρα και θα τα μεταφέρουμε σιγά σιγά εκεί πέρα, για να μπορέσουμε να αρχίσουμε να κάνουμε τη βάση μας. Για να δούμε, ραλάνια μου, θα βρούμε αυτά που θέλουμε. Για να δούμε εδώ πέρα. Αυτό πόσο είναι, ας πούμε. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω αυτό, αλάνια μου, είναι στα 3 μέτρα και 7 εκατοστά. Οπότε θα προσπαθήσω να βρω 6 σαν αυτό, να είναι πάνω από 3 μέτρα. Λοιπόν, φιλαράκια μου, τελικά τα πράγματα είναι λίγο πιο δύσκολα από ό,τι υπολόγισα. Δυστυχώς, τα περισσότερα από αυτά που βρήκα, παιδιά, είναι κάτω από 3 μέτρα. Οπότε θα χρειαστεί να κάνουμε περισσότερες μετατροπές. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή θα πάω να πάρω το τραχτεράκι από εκεί, να φορτώσω κάποια εργαλεία, κάποιες βίδες κτλ. Να έρθω να φορτώσω κάποια ξυλαράκια από εκεί και αυτά που βρήκα εδώ πέρα, να τα μεταφέρουμε στο σημείο που είπαμε προηγουμένως, έτσι ώστε να αρχίσουμε να συναρμολογούμε τη βάση μας. Τέλεια, βάλαμε μπρος το τραχτεράκι, πάμε να φορτώσουμε λίγο τα εργαλεία που θα χρειαστούμε. Δηλαδή κάτι βίδες, δίσκο που θα κόψουμε, τα ξύλα, το μέτρο μας. Νομίζω αυτά είναι αρκετά για την ώρα. Πάμε να φορτώσουμε και τα ξύλα. Τέλεια, θα βάλουμε αυτά πάνω, θα πάρουμε και μερικά από εκεί για να μπορέσουμε να τα συνδέσω μεταξύ τους. Για να δούμε τι έχουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, θα χρειαστούμε κάτι σαν αυτό εδώ πέρα που βλέπετε. Θα πάρω μερικά τέτοια, να ακόμα ένα εδώ. Ωραία, τα μαζέψαμε, τα βάλαμε μέσα. Θα χρειαστώ και κάτι σαν αυτά εδώ πέρα, τα μικρά που βλέπετε, για να μπορέσουμε να τα καρφώσουμε και να τα στερεώσουμε κάτω στη γη. Οπότε θα χρειαστούμε και μερικά από αυτά εδώ. Κλασικά, σαν νουμπάς που είμαι, αλάνια μου, ξέχασα να πάρω το δράπανο κατσάβιδο, γιατί θα χρειαστεί να βγάλουμε μερικές βίδες σαν αυτές. Λοιπόν, και όσες δεν βγαίνουν, αλάνια μου, εννοείται ότι θα χρησιμοποιήσουμε τον τροχό εδώ πέρα για να τις κόψουμε. Οπότε για πάμε να δούμε κατά πόσο θα μπορέσουμε να τις βγάλουμε. Ωραία, βγαίνουν. Όσες δεν βγαίνουν, παιδιά, θα κοπούν. Αυτές εδώ, ας πούμε, αλάνια μου, οι οποίες είναι πολύ στραβές, δεν βγαίνουν με τίποτα, οπότε θα αναγκαστούμε να τις κόψουμε. Λοιπόν, αλάνια μου, θα αρχίσω σιγά σιγά να τα κόβω. Τώρα θα μου πεις αυτό, ρε Ανδρέα, ναι, που είναι πιο κοντό, τι θα κάνεις? Για να δούμε πόσο είναι αυτό. Λοιπόν, αλάνια μου, όπως βλέπετε, αυτό είναι 2,64. Ωραία. Οπότε τι θα κάνω? Θα πάρω το αμέσως επόμενο, δηλαδή αυτό που είναι πιο μακρύ, και αυτούς τους 36 πόντους ουσιαστικά που μου λείπουν από το μικρό θα τους κόψουμε στο μεγάλο. Δηλαδή θα πάω στο 3,36. Αντί στα 3 μέτρα θα πάω στα 3,36, δηλαδή εδώ πέρα, για να καλύψω τη διαφορά, έτσι ώστε να βγει 6 μέτρα συνολικά και τα δύο μαζί. Οπότε πάμε σιγά σιγά, παιδιά, να αρχίσουμε να κόβουμε.
Λοιπόν, αυτό ας πούμε εδώ το πρώτο, παιδιά, που πάει και είναι, ξέρω εγώ, για παράδειγμα 3 και 7 εκατοστά, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Θα το κόψουμε ακριβώς στα 3 μέτρα, γιατί υπάρχει το άλλο που είναι πιο πάνω, δηλαδή αυτό, το οποίο έχει άλλα 3 κάτι και θα τα κόψω έτσι ώστε να βγουν αυτά τα δύο μαζί, σύνολο 6 μέτρα. Λοιπόν, θα μετρήσουμε ακριβώς στα 3 μέτρα. Όπως βλέπετε το ξύλο είναι αρκετά σκληρό, παιδιά, μάλλον επειδή έχει φάει βροχές και υγρασίες. Λοιπόν, σιγά σιγά θα κόψω και τα υπόλοιπα. Τα έχω κόψει, είναι όλα έτοιμα. Λοιπόν, αυτά τα δύο εδώ πέρα, παιδιά, θα πάνε μαζί, το ένα δίπλα από το άλλο, για να συμπληρωθούν τα 6 μέτρα, όπως έχω κάνει δηλαδή με τον άλλο εκεί πέρα. Και αυτά θα μπουν δεξιά και αριστερά. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα ξύλο σαν αυτό εδώ πέρα. Θα πάμε σε αυτό που έχω βάλει ήδη στην ευθεία, όπως βλέπετε. Και θα το τοποθετήσουμε το ξύλο μας κατά αυτόν εδώ τον τρόπο στο κέντρο περίπου. Ωραία, κάπως έτσι. Θα πηδωθεί από εδώ και από εδώ, έτσι ώστε αυτό να γίνει ένα σώμα. Και μετά όταν θα το πηδώσω, παιδιά, θα το γυρίσω έτσι. Εντάξει. Έτσι ώστε να είναι στην ευθεία εδώ πέρα τα ξύλα. Δεν μπορώ να το βάλω από πάνω, γιατί τότε θα πάω μετά να το ισιώσω με την μπάρα μου, θα με εμποδίζει. Οπότε πρέπει να μπει εδώ στο πλάι, έτσι ώστε όπως βλέπετε να μην με εμποδίζει. Ωραία, για να δούμε ραλανιά μου. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό το πράγμα εδώ ήθελα να πετύχω. Εδώ στο πίσω μέρος, παιδιά, θα χρειαστεί να αφήσουμε περίπου 1 μέτρο, έτσι ώστε να μπορούμε να περάσουμε από την πίσω μεριά. Μήπως θέλουμε να καθαρίσουμε ή κάτι τέτοιο. Βλέπετε, το έχω κάνει και μυτερό για να μπει πιο εύκολα στο έδαφος. Θα το βάλουμε ακριβώς στο 1 μέτρο απόσταση, για να έχει χώρο να περνάμε από πίσω. Και θα πάρουμε ένα σφυράκι, κατά προτίμηση κάτι πιο βαρετό από αυτό που έχω εδώ εγώ τώρα, αλλά τέλος πάντων, και να το βάλουμε και να το καρφώσουμε στη γη. Όπως βλέπετε, φιλαράκια, με έκατσα και σύνδεσα όλες τις μεριές μαζί. Επίσης πήρα το αλφάδι μου και το έχω αλφαδιάσει όλο γύρω-γύρω. Όσο γινόταν, βέβαια, παιδιά, τα ξύλα είναι πάρα πολύ παγιά, είναι στραβά, είναι σκευρωμένα. Προσπάθησα όμως και έκανα το καλύτερο αποτέλεσμα που θα μπορούσε να γίνει, όπως βλέπετε και μόνοι σας. Το επόμενο βήμα, φιλαράκια μου, είναι να μπουν όλα αυτά τα ξυλαράκια που έχω κόψει εκεί πέρα γύρω-γύρω για περισσότερη ασφάλεια. Όπως είχαμε κάνει και από εδώ που είχαμε αφήσει και το 1 μέτρο απόσταση. Επίσης, πάνω στα ξυλαράκια αυτά, παιδιά, εκτός του ότι είναι μητέρα για να μπαίνουν πιο εύκολα στο έδαφος, έχω βγάλει και τρυπούλα, όπως μπορείτε να διακρίνετε εδώ πέρα, για να περνάει πιο εύκολα η βίδα και να μην σπάει. Μετά, παιδιά, θα χρειαστεί επίσης να σπρώξω γύρω-γύρω απ' έξω χώμα, και για περισσότερη ασφάλεια, αλλά και για να μην κυνηγάω το κουγκρί απ' έξω, το τσιμέντο δηλαδή. Επίσης, θα χρειαστεί να το καθαρίσουμε λίγο μέσα, να το ισιώσουμε κτλ. Μετά το επόμενο βήμα θα είναι να μπει το νάιλον. Το νάιλον μπαίνει, παιδιά, για να μην κάνει ρογμές στο τσιμέντο κτλ. Βοηθάει πολύ σε αυτό. Και επίσης θα μπει και η σχάρα, δηλαδή το σίδερο, για να είναι πιο ενισχυμένο και πιο δυνατό το τσιμέντο μας, η βάση μας τέλος πάντων. Αλάνια μου, καινούργια μέρα σήμερα. 2 μέρες αργότερα βρήκα λίγο χρόνο να έρθω να συνεχίσω το έργο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, το έχω στερεώσει όλο γύρω-γύρω. Έχω βάλει και χώμα, αλλά και τα ξυλαράκια που σας είχα δείξει. Τώρα, παιδιά, πρέπει να καθίσω έτσι να το καθαρίσω λίγο μέσα, να είναι πιο ομοιόμορφο. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχω μαζέψει μερικές πέτρες, αλλά και το νάιλο, το οποίο θα βάλουμε μέσα. Θα το καθαρίσω, θα τοποθετήσω το νάιλον, θα βάλουμε τις πέτρες για 2 λόγους. Ο ένας λόγος είναι για να μην μας πάρει το νάιλον ο άνεμος και τρέχουμε σαν τον κεντέρι για να το πάρουμε. Και ο δεύτερος λόγος είναι για να μπορέσουμε να βάλουμε τις σχάρες πάνω στις πέτρες, έτσι ώστε να μην είναι κατευθείαν πάνω στο χώμα, αλλά να έχουν λίγη απόσταση, ρε παιδί μου, από το χώμα, έτσι ώστε να περάσει και από κάτω το τσιμέντο. Για πάμε να δούμε, ρε αλάνια, τι θα κάνουμε σήμερα. Εν τω μεταξύ, έχω παραγγείλει και το τσιμέντο. Περιμένω το φορτηγό γύρω στο μεσημεράκι, δηλαδή περίπου σε 2 ώρες από τώρα, να έρθει. Οπότε πρέπει να προλάβουμε να κάνουμε
αυτά που πρέπει να γίνουν. Εν τω μεταξύ τα σίδερα δεν τα έχω πάρει. Θα τρέχω σαν τον τρελόν τώρα να πάω να τα πάρω και αυτά. Και ελπίζω να προλάβω. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο, αλάνια μου και πάλι, να δούμε τι θα κάνουμε εδώ πέρα. Μαύρη μαυρίλα πλάκωσε. Όχι. Καλά. Μαύρη είναι η νύχτα στα βουνά. Ούτε αυτό. Καλά, νομίζω παρασύρθηκα λιγάκι. Λοιπόν, φιλαράκια μου, όπως βλέπετε, έχω τοποθετήσει το νάιλον. Έχω βάλει και τις πέτρες στο περίπου. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, θα πεταχτώ μια στα γρήγορα, αλάνια μου, να φέρω και το σίδερο, έτσι ώστε να το τοποθετήσουμε και αυτό και να είναι έτοιμο σε λίγο που θα έρθουν οι άνθρωποι από το τσιμέντο να το τοποθετήσουμε, να είναι έτοιμο. Τι λέει, καλύτερα τώρα? Καλύτερα δεν γίνεται, σου λέω. Έτσι, για δείτε ρε τσακάγια. Μπήκε και το σίδερο κανονικά. Λοιπόν, και είμαστε πανέτοιμοι, παιδιά, για να βάλουμε το τσιμέντο. Τους περιμένω από λεπτό σε λεπτό, έτσι. Για να δούμε. Minutes later. Και ειδού το αποτέλεσμα, φιλαράκια μου. Εντάξει, δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση, αλλά για τις κοτούλες πιστεύω είναι μια χαρά. Τις πρώτες 2 μέρες, αλάνια μου, θα χρειαστεί να του ρίχνω νερό ανά 2 με 3 ώρες, έτσι ώστε να σφίξει καλύτερα και να μην δημιουργηθούν ρογμές. Αύριο θα αφαιρέσω και τα ξύλα γύρω-γύρω που έχουμε βάλει και πιστεύω ότι θα είμαστε πανέτοιμοι μετά από 3-4 μέρες, έτσι ώστε να αρχίσουμε την κατασκευή για το κοτέτσι μας. Αυτά είναι, ρε φίλε. Ναι, καλά θα πάει αυτό. Ναι. Στη βάση ήθελα να ρίξω το νερό, παιδιά, όχι πάνω μου. Έγινα λίγο μουσκεμα, αλλά εντάξει, θα πάρω και δροσιά. Λοιπόν, φιλαράκια μου, όπως βλέπετε εδώ πέρα, αυτό είναι το αποτέλεσμα περίπου μετά από 20 ώρες. Έχω ρίξει ήδη μια ματιά, δεν έχει δημιουργήσει καθόλου ρογμές. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Θα τα αφήσουμε τώρα περίπου μια ωρίτσα έτσι να τραβήξει το νεράκι του. Και μετά θα έρθω να βγάλω τα ξύλα που έχω βάλει γύρω-γύρω, έτσι ώστε να δούμε περίπου το τελικό αποτέλεσμα της βάσης μας. Και το τελικό μας αποτέλεσμα, φιλαράκια μου, μοιάζει κάπως έτσι. Θεωρώ ότι έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά, για ερασιτεχνική δουλειά, έτσι, γιατί δεν έχω ούτε τα κατάλληλα εργαλεία, αλλά ούτε και τις κατάλληλες γνώσεις. Δεν είναι δουλειά μου αυτό το πράγμα. Γνωρίζω απλά τα βασικά. Οπότε θεωρώ ότι έχει γίνει μια αρκετά καλή δουλίτσα. Θα τα αφήσω μερικές μέρες να σφίξει καλά, να στεγνώσει καλά δηλαδή. Και από εβδομάδας λογικά θα αρχίσω σιγά σιγά και την κατασκευή για το κοτέτσι μας. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια αν σας αρέσει η δουλειά που έχει γίνει, να μου γράψετε ιδέες στο τι θα θέλατε να δείτε. Και επίσης να αφήσετε ένα like, γιατί βοηθάει πάρα πολύ την προσπάθεια που κάνω, παιδιά. Και μην ξεχάσετε, συγγνώμη, να κάνετε γραφούλα, γιατί βοηθάει πάρα πολύ στην όλη προσπάθεια. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά, να προσέχετε και τα λέμε το συντομότερο. Φιλάκια πολλά.